Νέα επίθεση εναντίον της Ελλάδας εξαπέλυσε ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών Μevlut Çavuşoğlu, κατηγορώντας την για άλλη μια φορά ότι είναι αυτή η οποία δεν συνεργάζεται και δεν επιθυμεί να βρεθεί λύση στο θέμα της οριοθέτησης της υφαλοκρηπίδας και της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης μεταξύ των δύο χωρών Ελλάδας και Τουρκίας. Μάλιστα, δεν παρέλειψε να κατηγορήσει και την Κύπρο, η οποία, όπως είπε, μαζί με την Ελλάδα, στοχοποιούν την Τουρκία και τους Τουρκοκύπριους σε μια προσπάθεια να φανεί η Τουρκία, η οποία αποτελεί τον θήτη στην περιοχή, ως θύμα. Τέλος, επανέλαβε και πάλι την πρόταση της Τουρκίας για τη διεξαγωγή μιας περιφερειακής διάσκεψης στην Ανατολική Μεσόγειο, ώστε να υπάρξει, όπως είπε, μια ειρηνική διευθέτηση. Όλα αυτά τα δήλωσε ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών σε αποκλειστική συνέντευξη που παραχώρησε την 5η 7 Ιανουαρίου στη μεγάλη ειδησιογραφική αφρικανική ιστοσελίδα theafricareport.com, κατά την οποία αναφέρθηκε κυρίως στο θέμα της Λιβύης. Πιο συγκεκριμένα, ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών Mevlut Çavuşoğlu, στην ερώτηση του The Africa Report τι προτείνει η Τουρκία για να επιλύσει τις διαφορές της στα θαλάσσια σύνορά της με την Αίγυπτο, την Ελλάδα, την Κύπρο και το Ισραήλ, απάντησε τα εξής. Είμαστε έτοιμοι να μιλήσουμε με όλες τις παραθαλάσσιες χώρες με τις οποίες έχουμε διπλωματικές σχέσεις. Συνάψαμε ένα μνημόνιο θαλάσσιας οριοθέτησης με τη Λιβύη μέσω διαπραγματεύσεων. Ωστόσο, η Ελλάδα δεν θέλει να συνεργαστεί μαζί μας, ούτε οι Ελληνοκύπριοι με τους Τουρκοκύπριους. Αντιθέτως, προβαίνουν σε κινήσεις που στοχοποιούν την Τουρκία και τους Τουρκοκύπριους. Έχουμε προτείνει μια περιφερειακή διάσκεψη στην Ανατολική Μεσόγειο, ως ένα βήμα προς μια διαρκή και ειρηνική διευθέτηση στο Mare Nostrum. Όπως μπορείτε να δείτε, ο Τούρκος Υπουργός ξεκίνησε να μιλάει και λατινικά. Mare Nostrum σημαίνει η θάλασσά μας και έτσι αποκαλούσαν τη Μεσόγειο οι Ρωμαίοι. Αυτό πάντως που είναι σαφές και από αυτή τη συνέντευξη Τούρκου Υπουργού είναι, όπως είπαμε, το στοιχείο της προπαγάνδας, αφού προσπαθεί να κάνει το άσπρο μαύρο και να φανεί η Τουρκία, η οποία στέλνει ερευνητικό πλοίο συνοδεία πολεμικών να διεξάγει έρευνες σε περιοχή που δεν έχει οριοθετηθεί η αποκλειστική οικονομική ζώνη και που με γυμνό μάτι ανήκει στην ελληνική υφαλοκρηπίδα. Όσο για την περίπτωση της Κύπρου, όπου ήδη διεξάγει γεωτρήσεις εντός της κυπριακής αποκλειστικής οικονομικής ζώνης, δεν υπάρχουν λόγια. Η κάκιστη προπαγάνδα από πλευρά Τουρκίας είναι εμφανής, όπως και η διπροσωπεία της, αφού την ίδια ημέρα, με δηλώσεις του από την Πορτογαλία, ο Mevlut Çavuşoğlu μιλούσε για παράθυρο ευκαιρίας και για το πόσο καλός φίλος του είναι ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών Νίκος Δένδιας.